Όλοι ξέρουμε τι είναι τα προβιωτικά και έχουν ακούσει για τα δισεκατομμύρια ωφέλιμα βακτήρια που περιέχουν. Αλλά δεν γνωρίζουμε όλοι τι ακριβώς πρέπει να κάνουν αυτά τα ωφέλιμα βακτήρια στον οργανισμό μας και πώς μας βοηθούν. Η απάντηση είναι η εξής. Όταν βρεθούν σε ευνοϊκές συνθήκες στο έντερό μας, τα bibiotic βακτήρια πρέπει να αρχίσουν να διασπούν την τροφή που έχουμε καταναλώσει και να μετατρέπουν τα θρεπτικά συστατικά σε άλλα, που ονομάζονται μεταβολίτες. Οι μεταβολίτες είναι διάφορες πολύτιμες βιολογικά ενεργές ουσίες, χωρίς τις οποίες δεν μπορούμε να υπάρχουμε, όπως δεν μπορούμε χωρίς νερό, αέρα και βαρύτητα. Ακριβώς αυτοί οι μεταβολίτες, και όχι τα ίδια τα βακτήρια, προσφέρουν το όφελος στον οργανισμό. Και ακριβώς αυτούς τους μεταβολίτες περιέχει το postβιωτικό Bibiotic. Γιατί postβιωτικό και όχι προβιωτικό? Για να παράγουν μεταβολίτες, τα βακτήρια των προβιωτικών πρέπει πρώτα να φτάσουν στα έντερά μας. Αλλά το σάλιο, το γαστρικό οξύ και η χολή θα καταστρέψουν ένα μεγάλο μέρος από αυτά. Αυτά που θα φτάσουν στα έντερά μας θα συναντήσουν εκεί διάφορες αντιμικροβιακές ουσίες που παράγονται από τα δικά μας βακτήρια και πολλά από αυτά επίσης θα πεθάνουν. Πολλά από τα υπόλοιπα βακτήρια δεν θα βρουν κατάλληλα θρεπτικά συστατικά και δεν θα αναπτυχθούν. Και τελικά, τα βακτήρια που επιβιώνουν παρά τα όλα αυτά παραμένουν ξένα για εμάς και δεν γίνονται αποδεκτά από το ανοσοποιητικό μας σύστημα. Ως αποτέλεσμα, συμβαίνει η συνηθισμένη τους απόρριψη και η φυσική απομάκρυνσή τους από τον οργανισμό, συνήθως μέσα σε 1 ή 2 μέρες. Ή με λίγα λόγια, τα βακτήρια που περιέχονται στα προβιωτικά συναντούν στον οργανισμό μας πολλούς ανυπέρβλητους για αυτά παράγοντες. Λόγω της σύντομης επιβίωσής τους, στις πολύπλοκες συνθήκες του εντερικού σωλήνα δεν μπορούν να παράγουν επαρκή ποσότητα από τους πολύτιμους για εμάς μεταβολίτες. Δηλαδή, η αποτελεσματικότητα των προβιωτικών είναι, για να το πούμε ήπια, ανεπαρκής. Γι' αυτό το λόγο, το 2012, η Ευρωπαϊκή Αρχή για την Ασφάλεια των Τροφίμων και η ΕΦΣΑ εξέδωσαν οδηγία προς τους παραγωγούς προβιωτικών να αφαιρέσουν από τα φυλάδια και τις συσκευασίες τους, καθώς και από τις τηλεοπτικές διαφημίσεις, κάθε ισχυρισμό ότι η λήψη προβιωτικών έχει οποιοδήποτε όφελος για την ανθρώπινη υγεία. Το 2014, την ίδια εντολή εξέδωσε και ο Αμερικανικός Οργανισμός Τροφίμων και Φαρμάκων, FDA, ο οποίος θεωρείται ένας από τους πιο αυστηρούς εθνικούς ρυθμιστικούς φορείς στον κόσμο. Ο μεταβιωτικός στερείται από όλα αυτά τα μειονεκτήματα. Σε αυτόν δεν υπάρχουν ζωντανά βακτήρια που να πρέπει να αντιμετωπίσουν ανυπέρβλητους παράγοντες για να παράγουν μεταβολίτες. Περιέχει απευθείας όλους αυτούς τους μεταβολίτες και μάλιστα σε επαρκή ποσότητα. Δηλαδή, λαμβάνοντας μεταβιωτικό, λαμβάνουμε όλους τους μεταβολίτες που τα προβιωτικά βακτήρια υπό ιδανικές συνθήκες θα έπρεπε να παράγουν. Στους επιστημονικούς κύκλους δεν υπάρχουν πλέον αμφιβολίες ότι έχει έρθει το τέλος της εποχής των προβιωτικών όσον αφορά τη χρήση τους για την πρόληψη της εντερικής μικροβιακής χλωρίδας και τη διόρθωση της εντερικής δυσβίωσης. Θυμηθείτε, η μεταβιωτική είναι πιο αποτελεσματική από τα προβιωτικά.